Για να ηχογραφήσεις MIDI track στο Cubase, πρέπει να σιγουρευτείς ότι οι συσκευές έχουν εγκατασταθεί σωστά. Πήγαινε στο Device μενού και επέλεξε Device Setup. Σιγουρέψου ότι κάτω από τις default MIDI εισόδους έχεις επιλέξει τις MIDI θύρες και για την είσοδο και την έξοδο. Και σιγουρέψου ότι κάτω από όλες τις MIDI εισόδους η είσοδη MIDI είναι ενεργοποιημένη, πατώντας το Yes σε αυτή τη στήλη. Πάτησε Apply και πάτησε OK. Το επόμενο πράγμα που πρέπει να κάνεις, πήγαινε στη στήλη Track με δεξί κλικ και επέλεξε Add MIDI Track. Τώρα που έχεις όλες τις συσκευές σου MIDI σεταρισμένες, εάν πατήσεις ένα πλήκτρο στο keyboard, θα δεις σε αυτό το σημείο της Transport Bar το λαμπάκι In να αναβοσβήνει. Αυτό δείχνει ότι δέχεται MIDI. Το επόμενο που πρέπει να κάνεις είναι να μεγαλώσεις το track για να μπορέσεις να δεις το σημείο εξόδου και πρέπει να ορίσεις αυτό για το όργανο που θέλεις να παίξει. Μετά πρέπει να ορίσεις ένα MIDI κανάλι για το συγκεκριμένο όργανο. Μετά πρέπει να ανοίξεις τον έλεγχο και σιγουρέψου ότι έχεις την είσοδο για να δέχεται αυτό το track MIDI από το κλαβιέ σου. Μπορείς να επιλέξεις όλες τις MIDI εισόδους για να δέχεται από οποιοδήποτε MIDI έχεις ή να επιλέξεις μια συγκεκριμένη MIDI είσοδο. Στο MIDI track λοιπόν, εάν ενεργοποιήσεις το κουμπί της ηχογράφησης ακριβώς εδώ και πατάς πλήκτρα, βλέπεις την ένδειξη ότι αυτό το track δέχεται MIDI σήματα. Επίσης, στο Transport Bar βλέπεις την ένδειξη εισόδου και την ένδειξη εξόδου. Αυτό αποδεικνύει ότι το MIDI track δέχεται σήμα από αυτή την είσοδο ακριβώς εδώ και στέλνει σήμα εξόδου στην έξοδο που έχεις επιλέξει ακριβώς εδώ. Τώρα λοιπόν είσαι έτοιμος να κάνεις εγγραφή. Το επόμενο που πρέπει να κάνεις είναι να πατήσεις το Record. Την ώρα που ηχογραφείς και πατάς πλήκτρα στο keyboard, βλέπεις MIDI πληροφορίες να εμφανίζονται στο καινούριο MIDI κομμάτι που δημιούργησες. Αφού τελειώσεις την εγγραφή, πατάς το Stop και έχεις ένα MIDI part με γραμμένες MIDI πληροφορίες. Μπορείς να γράψεις σε πολλά διαφορετικά MIDI κανάλια αν θέλεις. Εάν δημιουργήσεις περισσότερα MIDI tracks και ορίσεις κάθε MIDI track σε διαφορετική είσοδο ακριβώς εδώ, και μετά τα ενεργοποιήσεις για εγγραφή, κάθε track θα δέχεται MIDI πληροφορίες από οποιαδήποτε είσοδο έχεις επιλέξει για αυτό το track. Μπορείς επίσης να επιλέξεις διαφορετική έξοδο για κάθε ξεχωριστό track που θέλεις. Τώρα που είναι σε όλα ενεργοποιημένα το Record και πατήσεις Record, θα γράψεις MIDI πληροφορίες σε όλα τα διαφορετικά tracks. Αυτό είναι χρήσιμο όταν χρησιμοποιείς πολλά keyboards ή όταν έχεις ένα keyboard που το έχεις κάνει split και παίζεις με έναν ήχο στο ένα track και άλλο ήχο στο άλλο. Αφού τελειώσεις, πάτησε το Stop και όλα τα MIDI part έχουν δημιουργηθεί.